Γεια σας, είμαι ο Θανάσης Πισαλής, τεχνολόγος γεωπόνος και τεχνικός σύμβουλος στη G-Gold Ελλάς. Σήμερα είναι 17 Σεπτεμβρίου 2025 και βρισκόμαστε στην περιοχή της Νάουσας, στα κτήματα της εταιρείας Μήθρας, όπου και πραγματοποιείται η πρώτη συγκομιδή στην Ελλάδα της κοκκινόσαρκης ποικιλίας ακτινιδιάς της Donghong. Ήρθαμε στο κτήμα της εταιρείας για να δούμε λίγο πώς γίνεται η συγκομιδή, αλλά και να σας δείξω την ποικιλία στην ουσία, για να δείτε και πώς είναι στο κτήμα και πώς φαίνεται, και να πούμε κάποια χαρακτηριστικά γνωρίσματα της συγκεκριμένης ποικιλίας. Μπορείτε να δείτε ένα πλάνο γενικότερο του κτήματος, το οποίο είναι αυτό το κτήμα φυτεύτηκε είναι 3 ετών ακριβώς, φυτεύτηκε το 2022, είναι σκεπασμένο, όπως βλέπετε, καλυμμένο με πλαστικό. Το πλαστικό βοηθάει πάρα πολύ τη συγκεκριμένη ποικιλία να αποδώσει ποιοτικά χαρακτηριστικά. Η ανάπτυξη των φυτών βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ καλή για την ηλικία του. Έχουν γίνει όλες οι προβλεπόμενες καλλιεργητικές τεχνικές στο συγκεκριμένο κτήμα, και σήμερα, αφού πλέον έχουμε μετρήσει σαν εταιρεία όλα τα ποιοτικά κριτήρια που πρέπει να πληρούνται για τη συγκομιδή, όπως είναι η ξηρά ουσία, τα ζάχαρα, η σκληρότητα, το χρώμα, όλα αυτά έχουν μετρηθεί, και αφού εκπληρώνονται όλες οι προδιαγραφές, οι προϋποθέσεις, προβαίνουμε σε άδεια για τη συγκομιδή. Πληροφοριακά, η ποικιλία αυτή την περίοδο έχει μία ξηρά ουσία επίσημα καταμετρημένη από το εργαστήριο στο 21,1%. Τα ζάχαρά της έχουν φτάσει στο 10,4%. Η σκληρότητα είναι πάνω από 6,5 μονάδες, και ο χρωματισμός, θα το δείξουμε σε λίγο, ότι είναι επίσης εντυπωσιακός. Ας δούμε λίγο τώρα πώς φαίνονται τα φρούτα πάνω στο δέντρο. Αυτά είναι τα φρούτα. Μπορούμε να δούμε ότι μιλάμε για μια ποικιλία που έχει ένα σχήμα κυλινδρικό, με ένα πολύ καλό μέγεθος καρπού για τη χρονιά, για την ηλικία. Δεν έχει τρίχες, είναι άτριχο, φαίνεται ότι γυαλίζει κιόλας. Η πρώτη παραγωγική χρονιά αυτή επιλέξαμε να μην έχει μεγάλη παραγωγή, γιατί δεν θέλαμε να ζορίσουμε ιδιαίτερα τα φυτά. Επιλέξαμε να δημιουργήσουμε περισσότερο τη φυλλική επιφάνεια και την δομή του φυτού, αλλά για την επόμενη χρονιά βλέπουμε ότι έχει πάρα πολύ καλή ανάπτυξη και οι βέργες είναι πάρα πολύ καλές, οπότε του χρόνου θα έχουμε πολύ καλύτερη παραγωγή. Δέξτε λίγο και αυτή εδώ πέρα. Και μπορούμε να δούμε λίγο τώρα και το εσωτερικό του φρούτου. Βλέπετε ότι κάνει αυτό το χαρακτηριστικό κόκκινο δαχτυλίδι, ας το πούμε, γύρω από τα σπέρματα, τα οποία του προσδίδει μια ιδιαιτερότητα, θα λέγαμε, με πάρα πολύ καλή γεύση καρπού. Αυτό δυστυχώς δεν μπορείτε εσείς να το γευτείτε, αλλά έτσι είναι. Και εδώ τώρα είμαστε στο στάδιο της συγκομιδής. Η συγκομιδή γίνεται με πάρα πολύ προσοχή.
Βλέπετε ότι οι εργάτες έχουν υποχρεωτικά φορούν γάντια μάλινα και τοποθετούν με προσοχή τα φρούτα στους κουβάδες, εννοείται χωρίς κουτσάνια. Και μετά οι κουβάδες αυτοί καταλήγουν στα bins. Έλα. Τα bins εδώ προσέχουμε να μην γεμίζουν πάρα πολύ, να φτάνουν στην ουσία μέχρι το ύψος εδώ της πατούρας που λέμε. Οι αποδόσεις για αυτή την πρώτη στην ουσία παραγωγική χρονιά, από ό,τι φαίνεται θα αγγίξουν τον έναν τόνο το στρέμμα, κάτι που σημαίνει ότι τις επόμενες χρονιές που θα είναι μεγαλύτερα τα δέντρα, οι αποδόσεις σίγουρα θα υπερβούν τους 3 τόνους. Βέβαια το ζητούμενο για την ποικιλία δεν είναι το τονάζ, όσο είναι τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, το να έχει δηλαδή ένα μέγεθος και ένα χρωματισμό αντιπροσωπευτικό της ποικιλίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για την ποικιλία. Πολύ καλή, ελπιδοφόρα ποικιλία. Ελπίζω ότι θα ευδοκιμήσει όχι μόνο στην περιοχή που φαίνεται ότι ευδοκιμεί, αλλά και σε άλλες περιοχές, και νομίζω ότι το μέλλον της ανήκει. Ευχαριστώ πολύ και τα ξαναλέμε.